Όχι ακόμα. Δίνομαι. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ. Εντάξει, δεν μου κάνει τέλεια φόρμα, αλλά εδώ πέρα δεν είμαστε για modeling των σεφ. Για να ξεκινήσουμε. Καλώς ήρθατε. Σφίγγει εδώ πέρα. Καλώς ήρθατε στο νέο τίτλο της εκπομπής, όπου θα είναι φοιτητικές συνταγές σε μία, δείξει την κουζίνα μας, φοιτητική μικρή κουζίνα. Η κάμερα σε μένα. Ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι γεύσεων. Πάω να βάλω το μαντίλι μου και όχι το σκούφο γιατί θα μου χαλάσει το ωραίο μου μαλλί. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, εγώ ως μια ανία αδέρφα από τη Μιλιέν θα σας κάνω σήμερα μια καταπληκτική συνταγή που είναι μακαρούνες μαζί με μανιτάρια και πιπεριές. Αυτά πλήρωσε η παραγωγή. Μόνο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με μια ωραία κατσαρολίτσα στην οποία πρέπει να βάλουμε νερό. Αγγελική, μην πας πολύ πίσω γιατί θα χάσουμε το πλατό. Καλύτερα να βλέπουν τη μούρη μου παρά τη στολή μου την υπέροχη. Η οποία θέλω να ξέρετε ότι είναι μια χορηγή από την Έγκλη Ζαπίου. Έτσι, γιατί αυτό το κανάλι έχει μεγάλες χορηγίες, όχι σαν κάτι μπαστούνόβλαχος που βγαίνουν στο YouTube. Και βάζουμε αυτό να ζεσταίνεται. Ενδιάμεσα λοιπόν θα βάλουμε έναν τρομερό πάγκο κοπής που έχει κάθε φοιτητή στο σπίτι του. Λαϊκιστεί ένα πιάτο. Και θα καθαρίσουμε τα λαχανικά μας. Λοιπόν, πλύναμε την πιπεριά με νερό και τώρα θα καθαρίσουμε τα μανιτάρια. Τα οποία μανιτάρια δεν τα καθαρίζουμε στο νερό, γιατί τα μανιτάρια έχουν πάρα πολύ νερό και πολλούς πόρους. Και άμα τα βάλεις στο νερό, θα γίνουν νερό. Όχι μανιτάρια, μην πω καμιά άλλη λέξη και με κλείσει το ισουρού του YouTube. Οπότε παίρνουμε ένα ωραίο χαρτάκι, τα καθαρίζουμε με ευλάβεια και σεβασμό, να φύγουν λίγο τα χώματα. Επειδή έχουμε μόνο μια πιπεριά και λίγα μανιτάρια, θα βάλουμε πολλά μανιτάρια για να χορτάσει η κοιλιά και το στομάχι όλων εμάς των καημένων φοιτητών που προτιμούμε να ξοδέψουμε τα λεφτά εις ποτάκια σε. Δείξε πως καθαρίζει το μανιτάρι, μπράβο cameraman. Να ξοδέψουμε τα λεφτά μας σε ποτάκια παρότι να πάρουμε κάτι της προκοπής για να φάμε. Βλέπετε εδώ πέρα το χώμα και τη βρωμιά που βγάζει το μανιτάρι, Συνεχίζουμε μόνο τα μανιτάρια καθαρισμένα. Μετά από μια έντονη παρότρινση της cameraman, η οποία θα είναι και αυτή η οποία θα φάει από αυτό το πιάτο, θα βγάλουμε και τη φλούδα του από το μανιτάρι, γιατί δεν το θεωρεί αρκετά καθαρό να το καθαρίσουμε με ένα πανάκι. Τι να σου πω, κοπέλα μου, τι να σου πω. Και επίσης για να ολοκληρωθεί το καθάρισμα, βλέπετε έχουμε βγάλει όλη τη φλουδίτσα γύρω-γύρω. Κόβουμε λίγο αυτό από εδώ κάτω και αυτό το μανιτάρι είναι έτοιμο. Και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα μανιτάρια. Λοιπόν, καθαρίσαμε τα μανιταράκια μας. Με πάρα πολύ αντισηπτική προσοχή τα πετάξαμε. Βλέπετε εδώ πέρα διαφήμιση. Βέβαια. Τα καθαριστικά δεν τα δείχνουμε, δεν παίρνω χορηγία από εκεί. Και βάζουμε τώρα τη φωτιά στο φουλ για το νερό και στο φουλ του τηγάνι. Ρίχνουμε μέσα στο νερό λίγο χοντρό αλάτι, το δείχνω από την άλλη μεριά για να μην φαίνεται τη μάρκα. Μια πρέζα. Όχι από τις άλλες πρέζες που βάζουν τις λευκές τις σκόνες. Μια πρέζα τέτοια. Και το βάζουμε ξανά στη θέση του. Μάλλον όχι, το ξαναχειαστούμε, το αφήνουμε έξω. Θα βάλουμε το ψηλό μετά, άλλαξε γνώμη. Λοιπόν, δίνουμε την οργάνωση και βγάζουμε και λίγη δάφνη την οποία σκέφτηκα τώρα να βάλω για να πάρει λίγη γεύση στο φαγητό. Παίρνουμε λίγο λαδάκι, το οποίο είναι λαδάκι από το χωριό όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο της γιαγιάς μου της Έφης. Το ανοίγουμε το καπάκι μαγικά. Βάζουμε λαδάκι στο τηγάνι μπόλικο. Και δεν ρίχνουμε λάδι μέσα στο νερό. Μαγιά! Ναι. Και τώρα ήρθε η ώρα να κόψουμε τα λαχανικά. Παίρνουμε τη μαχαιράρα μας. Ελπίζω να τα ακούτε αυτό. Η μαχαιράκια αυτά είναι άχρηστα. Και ερχόμαστε να κόψουμε την πιπεριά. Με το μία εδώ. Αυτά εδώ μέσα τα σποράκια είναι πολύ κοινό να τα φάτε. Ωστόσο εμείς εδώ πέρα δεν είμαστε πρέσβυδες, ωραία ελληνικά, της υγείας. Οπότε με μια όμορφη κινησούλα το πνίγουμε και πάει στην τελική στο καλό. Το τραβάμε μια ωραία μαχαιριά με πάρα πολύ ασφάλεια. Γιατί Χριστέ μου σαν κοπό. Γιατί άμα δεν κόψουμε και κανένα δάχτυλο, τι καταβίδητες είμαστε. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ πέρα τώρα να κόψουμε την πιπερίτσα. Αν είχαμε πάγκο, μην πέσουμε και τα μανιτάρια, δεν χωράει τίποτα εδώ μέσα.
όταν δεν έχετε πάγκο κοπής και ο σκοπός σας είναι να κόψετε την πιπεριά χωρίς να καταστρέψετε τα πιάτα. Και αυτό το τελευταίο κομμάτι, κάμερα σε μένα. Να στο λέω. Λοιπόν, και τώρα κόβουμε τα μανιτάρια στα 4. Και ας είναι 14, αλλά δεν είναι 14 μανιτάρια, είναι πολύ λιγότερα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Στα 6. Τα 6 στα 4. 4 και 6, 10. Τυχαίο! Τυχαίο! Την κάμερα σε μένα. Δεν νομίζω, Λιακόπουλος. Πρέπει να βάλουμε μια τέτοια σκηνή εδώ μέσα, θα μου κάνουν μήνυση για πνευματικά δικαιώματα. Αχ, με έχει τυφλώσει το φλάσ και τα φώτα αυτή τη ζωή. Τι μπορώ, την τόση διασημότητα, δηλαδή με σταματάει κόσμο στον δρόμο και μου λέει: συγγνώμη κύριε, η τάδε οδός που είναι? Πήγαμε να καταστρέψουμε τον ακριβό εξοπλισμό. Αφήνουμε λίγο τις. Πήγαινε από εκεί. Μπράβο, ρε σκηνοθέτρια. Καμεραμάν. Αφήνουμε λίγο τις πιπεριές μοναχές τους. Και τα μακαρόνια τα προσέχουμε λίγο, αλλά χωρίς να τους δίνουμε ιδιαίτερη σημασία. Τα συνομπάρουμε, λέει. Και τώρα έχει η ώρα για το μαγικό πράγμα. Θα πάρουμε αλατάκι, no brand αλάτι, και θα ρίξουμε λίγο αλατάκι μέσα στις πιπεριές να πάρουν γεύση, λίγο λέω και έχω ρίξει τη μισή θάλασσα, αλλά και για να μαραθούν, λαϊκιστή, να μαλακώσουμε. Θα τις αφήσουμε λίγο με την ευχή του Θεού. Θα κάνουμε μία μικρή προσευχή. Θα μετακινήσουμε τη σόμπα που μου έχει πάρει τη θέρμανση. Και βράζει. Βράζει και χύνεται. Και για να γίνουμε λίγοι οικονομικοί προς το περιβάλλον, αν και αυτό έχει πολύ νερό μέσα, χαμηλώνουμε τη φωτιά όπως έχουμε χαμηλώσει και στο τηγάνι, στην κατσαρόλα, με μισάνοιχτο το καπάκι για να φεύγει το υδρατμός και να μην γίνει εδώ πέρα τη σκολάσεως στο καζάνι που θα ξεφυλίσει, θα μας κάνει ξανά κατά την κουζίνα. Και εδώ πέρα που έχουν ψιλομαραθεί οι πιπερίτσες, θέλω να μου τις δείξεις, δείτε τις. Έχουν ψιλομαραθεί, έχουν αλλάξει χρώμα, έχουν γίνει πορτοκαλί και έχουν ψιλοχρωματιστεί εδώ πέρα. Είναι η ώρα να ρίξουμε μέσα τα μαγικά, τα μανιτάρια, τα mushrooms. Τα ρίχνουμε και αυτά μέσα και τα αφήνουμε και αυτά γλυκά να μαραθούν και να ψηθούν. Ωστόσο, αυτά δεν θα τα αφήσουμε μόνα τους, γιατί αν τα αφήσουμε έτσι θα είναι μια βαρετή συνταγή για βαρετούς vegan. Εμείς θα πάρουμε λίγη δάφνη, ένα φιλαράκι, όχι πολύ, δάφνη, δεν δείχνουμε πάλι το brand, και πολύ όμορφα το πετάμε μέσα. Αυτό υποτίθεται πρέπει να αγγίζει τώρα κάτω εδώ πέρα για να βγάλει τη γεύση του. Θα τη βγάλει, μην ανησυχείτε. Συνεχίζουμε ξανά σε λίγο. Μαγικό μυστικό τυρίκ. Όταν έχουν κόψει τα πράγματά μας μόνο λαχανικά, δεν είναι βρώμικα. Τα βρέχουμε με λίγο νεράκι, τα σταυρώνουμε 3 φορές και είναι καθαρά. Το ωραίο μας μαχαίρι. Τώρα είναι το ωραίο μας καθαρό μαχαίρι. Θα το κάνουμε καμιά μέρα με αυτό. Το ωραίο μας μπολ είναι το ωραίο μας καθαρό μπολ. Μαγεία, φοιτητική μαγεία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, επειδή τα μακαρόνια έχουν πάρα πολύ νερό μέσα, δείξα και λυκή, και έχουμε ακόμα για βράσιμο περίπου 5 λεπτά, άμα κάνω καλά τα μαθηματικά μου. Αχ, ζεσταίνομαι στη σόπα, τι ωραία που είναι. Θα τα δυναμώσουμε τη φωτιά να είναι στο full, έτσι ώστε να βράσουν ενεμένα, αλλά να φύγει και το νερό. Ο βρασμός σημαίνει ότι περνάει ο χρόνος για τον οποίο τα μαχαρόνια θα μαγειρευτούν. Η δυνατή φωτιά είναι αυτή η οποία διώχνει τα υγρά. Γι' αυτό και εδώ πέρα τώρα, επειδή δεν θέλουμε να φύγουν τα υγρά εδώ πέρα, αλλά θέλουμε να ψηθούν, έχουμε χαμηλή φωτιά, έτσι ώστε να μην τα κάψουμε, αλλά να τα ψήσουμε. Κατανοητό, και να μην φύγουν και τα ζουμιά που έχει μέσα το λαχανικό, το οποίο στην ουσία θα μας δώσει γεύση αυτό το άνωστο πράγμα που φτιάχνουμε. Να ξέρετε ότι δεν έχουμε ψυγείο, οπότε δεν έχουμε πολλά πράγματα να βάλουμε μέσα. Και αυτό το οποίο μου έρχεται στο μυαλό μου, εκτός από μαρμελάδα και τσάι, είναι να βάλουμε πιπεράκι, λίγο πιπεράκι. Αυτή είναι η σωστή μεριά. Λίγο πιπεράκι, όχι πολύ, εμένα δεν μου αρέσει το καυτερό, οπότε δεν θα το κάνω καυτερό. Αν θέλετε βάλτε παραπάνω πιπέρι. Τώρα τα άλλα δεν μας βοηθήσουν ιδιαίτερα, από ό,τι βλέπω, όχι. Οπότε του ρίχνουμε άλλο ένα ανακάτεμα. Πολύ ωραίο, ευρωπαϊκό, έχει έναν αέρα διεθνή, πολυπολιτισμικό όπως είναι η Μυτιλήνη, ένα μικρό Μιλάνο που θα λέγεται καθηγήτρια. Ρίχνουμε ένα καλό θεματάκι εδώ πέρα. Θέλει και ένα χειροκίνητο γιατί το πιπέρι έχει μείνει πάνω σε 2 μανιτάρια μόνο. Θα μας πείτε άχρηστος. Λοιπόν, τα βλέπετε τώρα που έχουν μαραθεί τα μανιταράκια.
Αυτά μαράθηκαν τώρα γιατί είχαμε ρίξει και τα λάδι και δεν έχουν μαραθεί σαν κάτι άλλο. Αλλά σιγά σιγά αυτά θα ψηθούν και θα καρβοδιστούν. Τις προάλλες που θα κάνει με λιγότερο λάδι, τώρα πάλι δοκιμή κάνουμε σε αυτό το βίντεο. Θέλω να ξέρετε ότι είχαν ψηθεί, αλλά είχαν κρατήσει μέσα αυτή την ομίλα του μανιταριού. Δεν το θέλουμε αυτό το πράγμα. Τα μακαρονάκια μας είναι τίγκα στον άμυλο αυτή τη στιγμή. Ο Μποτρίνη θα έλεγε να μην τα ξεπλύνουμε γιατί δεν μπορούμε να φτιάξουμε σάλτσα. Θέλουμε να φτιάξουμε σάλτσα? Όχι. Οπότε με πολλή ευγένεια θα τα πλύνουμε. Λοιπόν, βγάζουμε το πανί. Έχουμε λίγο νεράκι. Κατά προτίμηση κρύο. Τα βαπτίζουμε στο κρύο νερό. Τα σταυρώνουμε. Βάζουμε το καπάκι. Παίρνουμε και την πιτσέτα. Προσευχόμαστε στο βραχμαπούτρα όλα να πάνε καλά. Το αφήνουμε αυτό εδώ πέρα, έλα, την κοινωνία μου, λίγο ανοιχτό και με πολύ θάρρος, αγάπη και ελπίδα στα ουράνια πνεύματα το στραγγίζουμε. Και φύγουν και πάνω. Αυτά είναι τα προβλήματα που μπορεί να πάθουμε. Το χειρότερο είναι απλά να σας φύγουν όλα τα μακαρόνια μέσα στο νεροχύτη. Έχει συμβεί πάρα πολλές φορές στην παραγωγή. Είναι ό,τι χειρότερο. Συνεχίζουμε εδώ πέρα να το στραγγίζουμε. Βλέπετε κάποιοι τα οποία προσπαθούν να δραπετεύσουν. Δεν τους δώσουμε καμία χαρά και καμία ελπίδα σε αυτή τη ζωή. Δεν θα δραπετεύσετε ποτέ. Πλώρη. Και τώρα πέφτουν όλα και γίνομαι ρεζί. Λοιπόν, στραγγίζουμε. Να φύγει πολύ νερό. Αβέρτα. Έχουν κρατήσει λίγο νερό, οπότε τους κάνουμε αυτή την ωραία κίνηση, το αεροβάπτισμα. Να φύγει λίγο νερό με υδατμό, να βάλει και λίγη ζέστη στο σπίτι. Θα βάζουμε λίγο εδώ πάνω που έχει ήδη τη θερμότητα στο μάτι, για να φύγει ό,τι νεράκι έχουν μέσα. Έχουμε ένα τελευταίο shake μέσα στα μανιτάρια. Αφαιρούμε με σεβασμό και ευλάβεια τη δάφνη, την προσθέτουμε από εδώ πέρα για να μην μας πικρίσει το φαΐ. Και τώρα κάνουμε ένα πολύ σημαντικό βήμα, το οποίο λέγεται δοκιμή. Γεια σου μόλι παιδιά, θα πιάσω άλλη. Αυτά έχουν ψηθεί από ό,τι δοκιμάσαμε, λίγο κρατάει το μανιτάρι. Το δυναμώνουμε στο full, να έρθουν να θωρακιστούν τώρα τα μανιτάρια. Δεν χρειάζεται να κάνουμε καμία επαγγελματική κίνηση, όχι ότι δεν μπορώ να το κάνω. Μπορώ να το κάνω και θα το κάνουμε σε άλλο βίντεο. Αλλά θέλουμε αυτά λίγο να θωρακιστούν, δεν θέλουμε να γυρίσουν να αλλάξουν πλευρά. Λίγο λοιπόν τα σβανταμερούμε, λαϊκιστή, τα απλώνουμε πάνω στο τηγάνι με αυτή την ευγενική κίνηση του καρπού. Μπρος πίσω, μπρος πίσω, μπρος πίσω. Να κάτσουν λίγο να αφυδατωθεί, να φύγει όλο το νερό μέσα το μανιτάρι και να έρθει να τραγανίσει λίγο παραπάνω. Δείτε το. Είναι τραγανούλι εδώ πέρα, θέλουμε να τραγανίσει όλο το μανιτάρι σιγά σιγά. Κάηκα. Μετά από μία δική μου μαλακία που άφησα τη φωτιά έτσι και πήγα στο λάπτοπ για λίγο. Ψιλοχάσαμε τις πιπεριές, λαϊκιστοί ψιλοαρπάξανε, ψιλοκαρβουνιάσανε. Ωστόσο το καλό ποιο είναι, το ότι ενώ έχουν γίνει λίγο μαύρες, λίγο η κάμερα σε μένα, πιο πίσω καλέ, αυτό είναι ωραίος. Τρώγονται. Όχι, είναι καλό. Όχι. Και επειδή δεν με πιστεύετε, θα δοκιμάσει και πίσω από την κάμερα. Γάμω το κερατό μου. Try it. Πες το να ακούγεται. Λοιπόν, οπότε τα ρίξαμε εδώ μέσα αφού καταλάβαμε τη μαλακία και ψιλομύρισε. Τα ανακατεύουμε και σας διαβεβαιώ ότι είναι μια πολύ ωραία συνταγή. Πανεύκολη και απλή, την οποία την κάνετε με πράγματα τα οποία πραγματικά έχουν περισσέψει μέσα στο σπίτι από την τελευταία επίσκεψη των γονιών σας, οι οποίοι ήταν για να σας σώσουν από το θάνατο τον οποίο θα καταλήξετε. Ευχαριστούμε πολύ, θα δείτε το πιάτο ολοκληρωμένο. Μετά από μία μικρή δοκιμή, η σοφία μου και το πνεύμα μου κατάλαβε το λάθος σε αυτή τη συνταγή, το οποίο θα σας το προτρέψω να το ξέρετε για την επόμενη φορά. Θα βάλετε λάδι όσο θέλετε με μεν, αλλά θα προσέξετε ότι εδώ πέρα τηγανίζονται το λάδι. Οπότε όταν πάτε να το βάλετε στα μακαρόνια, η τηγανίλα θα περάσει στο φαγητό. Δηλαδή το λάδι μπορεί να βγει παραψημένο. Αυτή η γεύση του popcorn και του ποτήρου είναι από το παραψημένο λάδι. Εμείς αυτό το λάθος κάναμε τώρα. Γιατί αν είχαμε ντομάτα και την ρίχναμε μέσα, θα είχαμε το λάδι σε βρασμό και όχι σε τηγάνισμα. Οπότε σε χαμηλότερη θερμοκρασία, άρα δεν θα
ψινότανε το λάδι και θα έχετε γεύση του ομού. Εδώ πέρα κάνουμε την ψιλομαλακία. Άργησες. Και το τηγανίσαμε μόνο το λάδι, δεν το βράσαμε. Οπότε, αυτό το οποίο θα σας πω εγώ είναι, αν έχετε ντομάτα να βάλετε και ντομάτα. Αλλιώς πώς, βγάλτε το από τη φωτιά πριν τα λαχανικά αρχίσουν και... Όχι, με το που πάρουν χρώμα, σβήστε τη φωτιά και βάλτε το μέσα. Εκεί πέρα θα είναι πολύ μποπάτο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσετε σε άλλο ένα βίντεο. Ελπίζω να απολαύσετε τα υπέροχα τραγούδια τα οποία προσωπικά επιλέγω και να με κάνετε share, like, subscribe κτλ. Γιατί πρέπει να γίνω κι εγώ μια μέρα διάσημος και έχω αργήσει πολύ.